Ανδρέας Σιωφάνος. Εκπροσωπείς, Ανδρέα, πρέπει να πω ίσως την αρχαιότερη δεξαμενή σκέψης στο πάνελ, ίσως και της Κύπρου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Χαιρόμαστε που είσαι μαζί μας. Πιστεύω έχουμε όλοι συνεργαστεί μαζί σου κάποια στιγμή. Ο λόγος σε εσένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, ευχαριστώ την πολιτεία και τη συζήτηση είναι αυτή η οποία είναι χρήσιμη και πρέπει να γίνει. Προφανώς το γεγονός ότι ακούστηκαν φωνές για οριζόντια ψηφοφορία έχει να κάνει με τους προβληματισμούς για την αποτελεσματικότητα των κομμάτων. Το γεγονός ότι υπάρχουν παλαιδιακές σχέσεις και ούτω καθεξής. Όμως, δεν θεωρώ ότι τα κόμματα πρέπει να παραμεριστούν. Τα κόμματα πρέπει να ενισχυθούν, να αναβαθμιστούν. Δεν είναι η απάντηση στα προβλήματα που έχουν σήμερα τα κόμματα. Η απάντηση δεν είναι να παραμεριστούν. Είναι να ενισχυθούν. Θα έλεγα επίσης το εξής. Εάν σε αυτές τις εκλογές είχαμε την απλή αναλογική, θα είχαμε αντιπροσώπευση, όχι εξισχηματισμή 11, θα ήταν και η ΕΔΕΚ και η ΔΥΠΑ και το ΒΟΛΤ, οι οικολόγοι και οι κυνηγοί. Ενδεχομένως η συζήτηση που θα κάναμε σήμερα θα ήταν διαφορετική. Εγώ δεν κατανόησα γιατί παραμερίστηκε η απλή αναλογική. Εξυπηρέτησαν κάποιες σκοπιμότητες, λαθασμένες ιδίως σε ένα προεδρικό σύστημα. Ενδεχομένως, όπως είπα, να μην υπήρχε τόση επικέντρωση στην οριζόντια ψηφοφορία σήμερα, με την απλή αναλογική, αλλά στην αναβάθμιση του πολιτικού συστήματος και της λειτουργίας των κομμάτων. Δηλαδή, όταν έχουμε επιτροπές είτε κυπριακών είτε οικονομία, τα άτομα που τις απαρτίζουν να μπορούν να παράξουν πολιτική. Σε αυτόν υπάρχει πρόβλημα σήμερα. Θα έλεγα, θέλω να σας υπενθυμίσω και κάτι άλλο. Το 1976 υπήρξε ο συνδυασμός του πλειοψηφικού συστήματος με την οριζόντια ψηφοφορία. Υπήρξε ένας συνασπισμός δυνάμεων ΑΚΕΛ, Δημοκρατικής Παράταξης τότε, ΕΔΕΚ και Τάσος Παπαδόπουλος. Ο συναγερμός έλαβε το 26% των ψήφων, αλλά αποκλείστηκε από τη Βουλή. Δεν εξασφάλισε ούτε μια έδρα. Και δόσεις το θυμάμαι αυτό, διότι στις συζητήσεις που είχαν ήταν και στις συγκεντρώσεις ήταν οι μεγαλύτερες του συναγερμού ή του ΑΚΕΛ. Θυμούμαι ότι τελευταίο κλειδί την έκανε στην περιοχή της Πασιλή και ο Ζεγγίας, ίσως στην πλατεία κάτω του Κολοκάση, από ό,τι θυμάμαι. Και γίνεται λόγος στα πηγαδάκια ποια ήταν η μεγαλύτερη από τις δύο συγκεντρώσεις. Και όμως ο συναγερμός έμεινε έξω. Αυτόν επιρροδότησε. Επήγαν, ναι. Με ρωτήσεις, Λοιπόν, και απλώς θα πω δεν πω την άλλο. η υπόθεση ήταν η εξής. Μετά από αυτό που έγινε, στη Βουλή συζητήθηκε και αμέσως επρόθεσαν την απλή αναλογική. Και είχαμε το 81. Να σας θυμίσω επίσης ότι και το 70 στις βουλευτικές εκλογές που έγιναν με το ίδιο σύστημα, το μόνο κόμμα της αντιπολίτευσης που ήταν Δημοκρατικό Εθνικό Κόμμα του Τάκη Ευδόκα, πριν τη δημιουργία της ΕΟΚΑΒΙΔΑ το 1971, το κόμμα αυτό πήρε 7-8%, αλλά δεν εξασφάλισε έδρα στην Βουλή. Δηλαδή ήταν και αυτό μεγάλη στρέβλωση. Επίσης, θα έλεγα και κάτι άλλο. Και το έχει θίξει ο Χρήστος ο Παντελίδης και ο Γιάννης ο Κατσουρίδης. Η υιοθέτηση της οριζόντιας ψηφοφορίας εμπεριέχει κάποια πλεονεκτήματα, λένε, δυνατόν να δημιουργήσει περισσότερες στρεβλώσεις. Μεταξύ άλλων, ψηφοφόροι των μεγάλων κομμάτων μπορούν να αναδείξουν υποψήφιους μικρότερων κομμάτων, ακυρώνοντας τις επιλογές της πλειοψηφίας των ψηφοφόρων των εν λόγω κομμάτων. Και αυτό είναι επικίνδυνο. Τώρα, είμαστε σε αυτήν την κατάσταση. Ποια εισήγηση? Εγώ θεωρώ ότι το πρώτο βήμα πρέπει να είναι η υιοθέτηση της απλής αναλογικής. Να το κάνει αυτή η Βουλή. Το δεύτερο, το έχει πει ο Χάρης ο Γεωργιάδης και πιστεύω είχε συζητηθεί και παλαιότερα. Είναι δυνατόν να υπάρχει ένας αριθμός βουλευτών επικρατείας 6-7, είτε οι 56 να γίνουν 50, είτε θα να αυξηθούν οι 56 με άλλους 6-7, οι οποίοι θα τρέχουν σε ολόκληρη την Κύπρο και εκεί η εκλογή μπορεί να γίνεται με οριζόντια ψηφοφορία. Να το δούμε έστω και πιλωτικά. Αλλά
να είναι η οριζόντια ψηφοφορία το κύριο χαρακτηριστικό των βουλευτικών εκλογών είναι εκτός θέματος. Θα δημιουργήσει πολύ περισσότερα προβλήματα από ό,τι θα επιλύσει. Και για να σταματήσει αυτή, δηλαδή το γεγονός ότι υπάρχει κρίση στο πολιτικό σύστημα, ή να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη αμφισβήτηση, είναι πολύ σημαντικό να δουν τα κόμματα τα ίδια πώς προχωρούν με κινήσεις οι οποίες αναβαθμίζεται ο πολιτικός λόγος και μειώνεται αυτό που περιγράφεται ως πελατειακή σχέση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Ανδρέα. Ανδρέα Θεοφάνους, πέρασε στην εκλογική διαδικασία ως υποψήφιος βουλευτής των οικολόγων που κατά την άποψή μου κακώς δεν βρίσκονται σήμερα στη Βουλή. Το 17% του εκλογικού σώματος δεν εκπροσωπείται. Μίλησες για απλή αναλογική και φαίνεται το πάνελ συμφωνεί κατά κύριο λόγο μαζί σου. Απλή αναλογική έλεγα και πριν να είμαι υποψήφιος και λέω και μετά που τελειώσαν οι εκλογές για 1.002 λόγους. Αρχίζω από εκεί. Το δεύτερο θέμα, το θέμα των βουλευτών επικρατείας, αντιλαμβάνομαι το σχόλιο του Χρήση Παντελίδη, όπως και τη θέση του Χάρη Γεωργιάδη. Εάν δεχθούμε ότι το επίπεδο της Βουλής χρειάζεται αναβάθμιση, ας το υιοθετήσουμε με τρόπο που να οδηγήσει σε έναν καλύτερο κοινοβουλευτικό σώμα, πιο αποτελεσματικό. Μιλώ για το συγκεκριμένο των σημερινών, γενικά ομιλούντες. Εκείνο το οποίο παρατηρώ τόσα χρόνια στην δράση μου ως ακαδημαϊκός, αλλά και ως επικεφαλής μιας δεξαμενής σκέψης, είναι το χαμηλό επίπεδο επιστράτευσης επιστημονικής και εξειδικευμένης γνώσης σε κύρια ζητήματα και αυτού να έχει τεράστιο κόστος. Για παράδειγμα, εγώ δεν θεωρώ ότι η οικονομική κρίση του 2013 δεν μπορούσε να αποφευχθεί. Υπήρχε περισσότερη ιδεολογία και λιγότερη ορθολογιστική σκέψη και πράξη και λιγότερη γνώση. Αγνοήθηκε η συμμετοχή σε έναν χώρο όπου λειτουργούσε ένα αυτοκρατορικό νόμισμα με πυλώνες που ήταν και στρεβλοί και το παραδέχτηκαν και οι ίδιοι. Εγώ θυμάμαι τώρα στις συζητήσεις το τι κατάθετα, ένιωσα πολλές φορές μοναξιά. Το ίδιο συμβαίνει και με το ζήτημα της Ομοσπονδίας. Συμφωνήσε με την Ομοσπονδία από το 1977. Υπάρχουν διάφορες οικογένειες ομοσπονδιών, κάποιες λειτουργούν υπό προϋποθέσεις, κάποιες ενδεχομένως καταρρέουν. Διασταυρούμενη ψήφος, είσαι υπέρ, εναντίον? Όχι. Η διασταυρούμενη ψήφος. Επί της Προεδρίας κατέθεσε άλλη πρόταση, αλλά δεν είναι το ζητούμενο σήμερα, να το πούμε. Επειδή είχαμε ερώτηση για αυτό. Όχι. Δεν είμαι θειασότης της διασταυρούμενης ψήφου. Επιπρόσθετα, λέω ότι πάω πίσω και λέω ότι πρέπει να τα κόμματα να γίνουν πιο αποτελεσματικά, παράγοντας πολιτικές σκέψεις. Όταν δω, παραδείγματος χάρη, ομάδες μελετών, οικονομίας, Κυπριακού και άλλα σε διάφορα κόμματα, η πλειοψηφία δεν είναι ειδική. Μπορεί να έχεις και γιατρό να σου πει για το Κυπριακό και νομικό να σου πει για δημοσιονομική πολιτική και δημοσιονομικό πλαίσιο και ούτω καθεξής. Αλλά τούτα τα πράγματα πρέπει να βελτιωθούν. Και παραλαμβάνω, η μη επιστράτευση της επιστημονικής σκέψης έχει βαρύτατον κόστος. Και μας το θέμα της ιδεολογίας, ναι, όλες οι χώρες έχουν τις ιδεολογίες. Αλλά αφήσεις την ιδεολογία χωρίς σκέψη, τότε οδηγήσει σε περιπέτειες. Όπως για παράδειγμα πριν το 1974, ενώ η Ένωση ήταν ανέφικτη, χρησιμοποίησαν τους. Εκείνους που σε χρησιμοποίησαν και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Και επίσης σήμερα γίνεται και ιδεολόγημα τη Ζωική Κοινωνική Ομοσπονδία ως έχει και στρώμε πέτρες να πούμε. Δηλαδή σώνει και καλά ότι το διαπραγματευτικό πλαίσιο θα οδηγήσει κατά ανάγκη σε κάτι καλύτερο. Δηλαδή ενώ η βιβλιογραφία λέει όταν στηρίζεται έναν ομοσπονδιακό πολίτευμα, όταν είναι διαδικών και στηρίζεται σε εθνοκοινωνικούς πυλώνες, καταρρέει. Δηλαδή αυτό λέει η σύγχρονη βιβλιογραφία. Δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε στην Κύπρο.